διαβάσω κάτι που μου έχει στείλει, γιατί θα ήθελε στην περιοχή του, στην οικογένειά του, στη γειτονιά του να πει δύο λόγια. Και να ακούσω και τη συνοψήφιή του. Είναι ο Μπάμπης ο Μερζίδης. Λοιπόν, στην πιο υποτασσημένη περιοχή της πόλης θα ήθελε να είναι παρόν και να κάνει τον δικό του αποδηλισμό ο Μπάμπης ο Μερζίδης. Δυστυχώς για λόγους που είναι πάνω από τις δυνάμεις του, αδυνατεί να είναι απόψε κοντά μας και εγώ οφείλω να μεταφέρω σε εσάς κάποια πράγματα εξ-ιδίου. Τόσο ο Μπάμπης ο Μερζίδης αλλά και εγώ πιστεύαμε στην ουσία του νυν Δημάρχου και τον στηρίξαμε για να βοηθήσουμε το αεροδρόμιο. Λεύκης Παπαδέδε, συνεχισμός ποντίων άνω αεροδρόμιο, έτσι και κάτω αεροδρόμιο. Στα χρόνια προβλήματα που αντιμετωπίζει, δηλαδή αντιπλημμυρικά έργα, αποχέτευση, εκκρεμότητες σε πολεμικές ακτοποιήσεις και έργα που θα αναβαθμίσουν την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Προφανώς ο Δήμαρχος θεώρησε, δεδομένους στους κατοίκους και τον Μπάμπη, και αφού εξαπάτησε όλη την περιοχή του αεροδρομίου, νόμιζε ότι όλα αγοράζονται και όλα πουλούνται. Στη ζωή όμως υπάρχουν αξίες που προσδιορίζουν τον κάθε άνθρωπο και εμείς τουλάχιστον μπορούμε να σας κοιτάμε στα μάτια γιατί δώσαμε τον αγώνα μας 4 χρόνια. Πιέζοντας τη διοίκηση του κυρίου Οικονόμου να κάνει ένα έργο από αυτά που δεσμεύτηκε. Ο Μπάμπης λοιπόν, ο Σεμερζίδης, αρνήθηκε 2 φορές τη θέση του Δημάρχου και δεν βόλεψε το παιδί του, τον αδερφό του, ούτε κανένα φίλο, γιατί θεώρησε υποχρέωση να υπερασπιστεί το αρχικό συμβόλαιο της διοίκησης Οικονόμου, δηλαδή με τον κόσμο της περιοχής. Δηλαδή να είναι τίμιος απέναντι σε όλους. Από την 1η Σεπτεμβρίου του 19 που ανέλαβε καθήκοντα Δημοτικού Συμβούλου, πίεσε για πλημμυρικά έργα και τον καθαρισμό του Σαρδαπόταμου, φέρνοντας σε προβληματικά σημεία τόσο τον νυν Δήμαρχο όσο και τον Αντιπεριφερειάρχη, βλέποντας τον εντεγμό και την κοροϊδία των 2 ετών, έστειλε 2 έγγραφα στην περιφέρεια για προτεραιοποίηση των εργασιών του Σαρδαπόταμου. Μιλάμε πάλι του Σαρδαπόταμου. Επισκέφθηκε ο ίδιος τον Περιφερειάρχη τόσο για το Σαρδαπόταμο αλλά και για πολλές πολεμικές εκκρεμότητες των κατοίκων της περιοχής. Η κινητικότητα αυτή του Μπάμπη του Μερζίδη δεν άρεσε στον κύριο Οικονόμου που πρότεινε ακόμη και τη διαβεργαθή του. Ποιος είναι αυτός να πάει να μιλήσει στον Περιφερειάρχη για τα πλημμυρικά? Άσου τα φυγούνε. Αυτά είναι απλά τα πράγματα, παιδιά. Γιατί φωνάζουμε 3 χρόνια για τα πλημμυρικά. Συγγνώμη, κάνω μια παρένθεση, δεν μπορώ. Πραγματικά το ποτάμι είναι μπούνια σήμερα. Έτσι. Είναι μπούνια ακόμη το ποτάμι. Έβρεξε πριν 15 μέρες είναι μπούνια. Λοιπόν, για την όαση, για τις διαρρήξεις που ακόμα δεν ολοκληρώθηκαν, για την ένταξη στο σχέδιο P6P7 που εκκρεμεί από τότε που έφυγε ο Γεωργόπουλος από Δήμαρχος από το 2003. Δηλαδή, είναι όσοι έχουν περάσει ο 3ος Δήμαρχος, δεν ασχολήθηκε κανείς. Λοιπόν, για την κατασκευή των ζωδρομείων, για την ανάπλαση κηπέδων, την άμεση οριοθέτηση του Σαρδαπόταμου, όλα αυτά τα έφερε πάνω από 20 φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά ο Δήμαρχος είχε κλείσει τα αυτιά του. Και φυσικά θα έρθει να τα ξενεποσχεθεί εδώ για άλλη μια φορά και σε επόμενες εκλογές. Λοιπόν, δεν ήρθαμε εδώ για να υποσχεθούμε ούτε δουλειές, ούτε να βολέψουμε παιδιά στο στρατό. Ήρθαμε να σας πούμε ότι την περιοχή αυτή εμείς την αγαπάμε. Γιατί εδώ ζούμε και εδώ θα ζουν και τα παιδιά μας. Άρα δεν δεχόμαστε ότι μπορούμε να υλοποιήσουμε τα έργα που είναι ζωτική σημασία στην περιοχή μας. Τουλάχιστον να αγωνιστούμε. Σας καλώ να στηρίξετε τον υποψήφιο Δήμαρχο κύριο Γεωργόπουλο για να βγει από το τέλμα και την απαξίωση επιτέλους στην περιοχή. Για ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά μας και για εμάς. Ευχαριστώ πολύ. Σε όλους εδώ τους υποψήφιους να κοιτάνε τα πραγματικά προβλήματα. Μόνο τα πραγματικά προβλήματα. Αυτή η πόλη έχει ανάγκη από ανθρώπους που θα ασχοληθούν μόνο με τα πραγματικά. Μικρά προβλήματα, μικρά. Μεγάλα, μεγάλα. Αλλά μόνο με αυτά. Με τίποτα άλλο. Έχετε έναν πάρα πολύ καλό δήμαρχο μπροστά σας. Έναν άνθρωπο που έχω συνεργαστεί μαζί του και σε εκλογές. Έχω συνεργαστεί και στο νοσοκομείο μαζί του. Αν μη τι άλλο, ακούει τους πάντες, μιλάει με τους πάντες, βρίσκει λύση για τα πάντα, με ηρεμία, χωρίς εμεγμούς, χωρίς κοροϊδίες. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο για τον Γιώργο, τον αγαπάω. Γιώργο μου, καλή επιτυχία. Μετά θα κάτσω λίγο, μόνο και μόνο για να μπορέσω να διαβάσω και να μην κάνω κανένα λάθος. Όμως, πριν καθίσω, θέλω και εγώ να ευχαριστήσω τον Παντελίδη τον Μελέτη, τον οποίο τον εκτιμώ απεριόριστα και τον αγαπάω πολύ. Ήμασταν παρέα και στο νοσοκομείο, αλλά και εκτός νοσοκομείου και ξέρω τι άνθρωπος είναι και σου εύχομαι πάντα ψηλότερα, Μελέτη, από βάθος καρδιάς. Και βέβαια το δεύτερο που θέλω να πω, ότι είμαι συγκινημένος όταν μπαίνω σε αυτό το χώρο, γιατί έχω απέναντί μου το φίλο μου τον Καζατζή. Ξέρετε ότι ήμουν ένας από την παρέα του. Με έμαθε πολλά πράγματα, συγχωρέστε μου την παρένθεση, με δίδαξε πολλά πράγματα, κομμάτι του χαρακτήρα μου, γιατί ήμουν φοιτητής όταν με πήρε δίπλα του. Το
ένα κομμάτι του χαρακτήρα μου. Και δεν θα ξεχάσω αυτό που μου έλεγε, θα πω ένα συγκεκριμένο. Μαγκάλιαζε πολλές φορές και μου έλεγε, Γιώργο μου, θα θυμάσαι στη ζωή σου το πολύ και το καθόλου φλάπτη. Στόσο σου. Μου επιτρέπετε τώρα απλώς για να μην κάνω λάθος. Μάλλον όχι θα σκοτώ. Κάτσε κάτω. Όχι. Όχι. Φίλες και φίλοι, της περιοχής των Κοντίων Ελευσίνας, Λεύκες Παπαδέδε και Αεροδρόμιο. Σας ευχαριστώ θερμά μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου για τη σημερινή σας παρουσία. Η προγραμματική μας πρόταση που καταθέτουμε και παραδίδουμε στην κρίση σας δεν διεκδικεί τη μοναδικότητά της. Καταγράφει όμως τα βασικότερα προβλήματα και περιέχει τη βούλησή μας να εργαστούμε με όλες μας τις δυνάμεις για την επίλυσή του. Η Ελευσίνα και η Μαγούλα χρειάζονται μια νέα δημοτική αρχή με λογική, αλήθειες, πάθος και δύναμη. Η ίδρυση του συνδυασμού μας είναι αποτέλεσμα βαθιάς σκέψης και προβληματισμού. Θέλουμε να κάνουμε την Ελευσίνα και τη Μαγούλα ομορφότερες, καθαρές, περιβαλλοντικά και πολιτιστικά αναβαθμισμένες. Θέλουμε ένα Δήμο που να ανήκει στους δημότες. Δίνουμε όραμα στο Δήμο Ελευσίνας Μαγούλας γιατί εδώ ζούμε, εργαζόμαστε, μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, δημιουργούμε. Δίνουμε όραμα γιατί κουραστήκαμε από τα συνθήματα και τις φωνές και θέλουμε ρεαλιστικές και υλοποιήσιμες προτάσεις. Αγαπητοί συμπολίτες, επιτρέψτε μου να κάνω μία μικρή αναφορά στο έργο που πραγματοποιήσαμε όταν ήμουν δήμαρχος με την τότε Δημοτική Αρχή την οκταετία 1995-2002, ξεκινώντας από την περιοχή σας. Προχωρήσαμε τις διαδικασίες για ένταξη της περιοχής στο σχέδιο πόλης, το οποίο βέβαια ολοκληρώθηκε το 2011. Εγώ έφυγα το 2002, αλλά βάλαμε τα θεμέλια, ξεκινήσαμε για να μπει η περιοχή στο σχέδιο. Κατασκευάσαμε, για όποιον θυμάται από τους παλιότερους, αγωγούς ομβρίων. Ασκήσαμε πίεση στην πολιτεία, ύστερα από τις πλημμύρες του 1995, ένα μήνα δήμαρχος ήμουν, αν θυμάστε, το 1995. Μόλις είχα αναλάβει και έγινε η μεγάλη πλημμύρα του Σαραταπόταμα. Πιέσαμε λοιπόν από τότε την πολιτεία και ξεκίνησε η διευθέτηση της χύτης του Σαραταπόταμα. Κατασκευάσαμε πεζοδρόμια και ασφαλτοστρώσαμε δρόμους. Είδα τώρα ερχόμενο στην οδό Κρήτης παράδειγμα και δεν μπορώ να μην θυμηθώ και τον Γιώργο τον Κίκα που μας επέτρεψε να μπούμε να ανοίξουμε τον δρόμο και στο τέλος κάναμε και μια παιδική χαρά. Σαν παράδειγμα. Το είδα τώρα ερχόμενο. Υπήρχε τακτικότερη αποκομιδή των απορριμμάτων και άλλα πολλά. Ιδιαίτερα σε μια περιοχή που ήταν εκτός σχεδίου και δεν υπήρχε δυνατότητα για περισσότερες παρεμβάσεις. Είμαστε συνεχώς δίπλα σας για οποιοδήποτε πρόβλημα ανάκυψε στην περιοχή σας. Συνεχίζω λοιπόν με το έργο που έγινε στο Δήμο μας την ίδια περίοδο 1995-2002. Προμηθευτήκαμε και λειτουργήσαμε σκοπεύουμε μάλλον, συγγνώμη, είναι αυτό που σας είπα, έκανα λάθος. Σκοπεύουμε λοιπόν, σε ό,τι αφορά την επόμενη μας θητεία, να προμηθευτούμε και να λειτουργήσουμε ασθενοφόρο το 2024. Καθιέρωση πακέτου προσφοράς σε ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, καθώς και σε φοιτητές που σπουδάζουν σε άλλες πόλεις. Στόχος μας είναι ο σταθμός αιμοδοσίας να καλύπτει το μεγαλύτερο μέρος των αναγκών των συμπολιτών μας. Κατασκηνωτικό πρόγραμμα δωρεάν για μαθητές του Δήμου μας.
προχωρήσουμε άμεσα για πλακοστρώσεις των πεζοδρομίων που είναι καταστραμμένα, για ολοκλήρωση της αποκέντρευσης των ακαθάρτων, για κατασκευή νέων αγωγονοβρίων, ιδιαίτερα στις περιοχές που πλημμυρίζουν ακόμα, για κατασκευές πλατιών και νέων παιδικών χαρών, για την ανάπλαση των εισόδων της πόλης. Αφήσαμε μία είσοδο και δεν βρήκαμε τίποτα. Είναι κόσμος που περνάει, θέλει να έρθει η Ελευσίνα και δεν βρίσκει που να στρίψει. Δυστυχώς. Και είμαστε πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Δεσμευόμαστε για συνέχιση όλων των έργων που έχουν προγραμματιστεί και εξελίσσονται. Για την παιδεία. Θα προχωρήσουμε να φτιάξουμε το μουσικό σχολείο. Στο ήδη χαρακτηρισμένο χώρο ανέγερση του 7ου νηπιαγωγείου. Στον αθλητισμό. Δεσμευόμαστε να ολοκληρωθεί το κολυμβητήριο. Να αναβαθμιστεί ο αθλητικός οργανισμός. Και εδώ θέλω να πω μια μεγάλη αλήθεια. Το κολυμβητήριο, την πρώτη φάση, που ήταν η ανέγερσή του, τα πετά, το δύσκολο, το τελειώσαμε το 2002 και το παραδώσαμε. Έκτοτε όμως, δυστυχώς, δεν έγινε τίποτα. Το κολυμβητήριο δεν το κάναμε για μας, το έκανα για μένα. Είναι 2.500 καθήμενοι, με 2 πισίνες. Η μία Ολυμπιακών διαστάσεων και η άλλη για εκμάθηση και για άτομα με ειδικές ανάγκες, γιατί η φυσικοθεραπεία γίνεται μέσα στο νερό. Δυστυχώς αυτό παρέμεινε έτσι, μέχρι σήμερα. Κάποιοι λέγανε ότι δεν υπάρχει. Χάρηκα όμως, όταν σε ένα φυλάδιο ανθρώπου που κατεβαίνει για υποψήφιος δήμαρχος, άλλου συνδυασμού, χάρηκα όταν είδα τραβηγμένο από ντρόουν μια φωτογραφία του κολυμβητηρίου. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο εγώ. Το αναγνωρίζουν οι άλλοι. Υπάρχει. Το κρύβανε ότι υπάρχει. Δυστυχώς είναι ακόμα έτσι. Υποσχόμαστε ότι εμείς θα το ολοκληρώσουμε και θα το δώσουμε στον κόσμο. Τις αναρτήσεις που γίνονται στα τηλέφωνα, δεν ξέρω πώς να το πω, εάν μπείτε μέσα θα δείτε ένα βίντεο που τραβήξαμε στις 4 Οκτωβρίου του 19, όταν ανέλαβε ο νυν δήμαρχος. Λες και με έστειλε ο Θεός να τραβήξω εκείνη τη στιγμή με ντρόουν την όλη κατάσταση. Μπορείτε να τη δείτε και μέσα σε αυτό το βίντεο που έχουν αναρτηθεί. Εγώ δεν είμαι σχετικός με το ίντερνετ κλπ. Το τηλέφωνο μου είναι για να με παίρνουν και να παίρνω. Θα το δω και εγώ, αλλά ήδη με έχουν ενημερώσει και για να παίρνω. Ειδικά για την περιοχή εδώ δεσμευόμαστε να προχωρήσουμε στη διάνοιξη δρόμων στα πλαίσια της πράξης εφαρμογής του εγκεκριμένου σχεδίου. Βεβαίως ξεπερνώντας τα εμπόδια που δημιουργούν τα νομικά κενά, οι ενστάσεις και οι αποζημιώσεις, καθώς επίσης και μια δικαστική εκκρεμότητα που υπάρχει στη βόρεια περιοχή, στη βιοτεχνία Σοφρά. Πάντα ύστερα από διαβούλευση με τους κατοίκους. Δεν θα κάνουμε τίποτα γιατί έτσι θα αποφασίσαμε. Θα μιλάμε με τον κόσμο, θα μιλάμε με τους εκπροσώπους σας, με εσάς τους ίδιους, για να βρίσκουμε πάντα την καλύτερη δυνατή λύση. Δεν υπάρχουν προβλήματα άλλοι. Υπάρχουν προβλήματα που δεν θέλουμε να λύσουμε. Άλλοι τα δεν υπάρχουν. Εάν υπάρχει θέληση, λύνονται τα προβλήματα. Προχωράμε να ολοκληρωθούν οι μελέτες του έργου κατασκευή βιοκλιματικού παιδικού σταθμού στο οικοδομικό τετράγωνα 380 και να αρχίσει η κατασκευή. Σημειωτέων, οι μελέτες έχουν ξεκινήσει επί δημαρχίας του κυρίου Γιώργου Τσουκαλά και ακόμη δεν έχουν ολοκληρωθεί. Θα προχωρήσουμε για να ολοκληρώσουμε το δίκτυο ομβρίων, να κατασκευάσουμε πεζοδρόμια και να ασφαλτοστρώσουμε τους δρόμους, να ολοκληρωθεί η ένταξη στο σχέδιο πόλης των πολεοδομικών ενωτήτων P6 και P7, δηλαδή άνω και κάτω 40 πόταμος,
να αξιοποιηθεί ο χώρος πρώην Όαση, που αγοράστηκε προς όφελος των κατοίκων της περιοχής αλλά και ολόκληρης της πόλης, να γίνει ανάπλαση του γηπέδου στο Άνω Αεροδρόμιο, στην οδό Κομνηνών, να ολοκληρωθούν οι μελέτες για οριοθέτηση της κήτης του Σαρανταφωτάμου με τα όρια περίφραξης της 112 πτέρυγα μάχης, ώστε να αρχίσει η κατασκευή του έργου των πρανών με κυβόλιθους στο τμήμα που απομένει μέχρι την εκβολή του Σαρανταφώταμου στην Ιερά Οδό. Και αφήσω την περιφέρεια της οποίας ακόμα παραμένω μέλος, παραμένω περιφερειακός σύμβουλος, η μελέτη αυτή δημοπρατήθηκε περίπου πριν από 1,5 μήνα. Δημοπρατήθηκε η μελέτη. Δυστυχώς, σε ό,τι αφορά τον Σαρανταφώταμο, ήταν 7 χρόνια που έπρεπε να γίνει η μελέτη, δεν είχε γίνει. Έκανα και εγώ μια παρέμβαση στο μέτρο που μπορούσα, βέβαια, μέσα από τα έδρανα του Περιφερειακού Συμβουλίου και ζήτησα να επιταχύνω. Ενημερώθηκα λοιπόν ότι εδώ και 1,5 μήνα περίπου έχει η δημοπρατηθεί η μελέτη ύψους 5 εκατομμυρίων ευρώ. Επίσης, πρέπει να επικαιροποιήσουμε τη μελέτη για τη δημοτική συγκοινωνία που εμείς είχαμε φτιάξει τότε και δεν έχει γίνει τίποτα από όλα αυτά τα τελευταία χρόνια, για να λυθεί ένα χρόνιο πρόβλημα της περιοχής. Αγαπητοί συμπολίτες, με δεδομένη την αγάπη σας για την Ελευσίνα και τη Μαγούλα, με δεδομένη τη θέλησή μας να προσφέρουμε ό,τι χρειαστεί για την πρόοδό της, με αίσθημα ευθύνης απέναντι σε κάθε πολίτη, προχωράμε μπροστά και σας καλούμε όλους να έρθετε κοντά μας. Να ενώσετε τις δυνάμεις σας με τις δικές μας, όχι για να μετρήσουμε δυνάμεις άλλων παρατάξεων, αλλά για να αναλογιστούμε πόσοι μπορούμε να προσφέρουμε στο νέο όραμα, για την πόλη του σήμερα και του αύριο, για μια πόλη με κύρος, για ισότιμη ανάπτυξη και της περιοχής σας με τις άλλες περιοχές του Δήμου.